Πάμε να σας πω λίγο πώς μου ήρθε η ιδέα να φτιάξω αυτή την εφαρμογή. Ήταν πέρυσι τέτοια εποχή που απαντούσα σε μηνύματα παραγωγών στην αγροτική παιδεία και μου έλεγαν ότι θέλουν βοήθεια με τις ελιές τους, δεν ήξεραν πόσο λίπασμα να ρίξουν κτλ. Μέχρι να βρεθεί άκρη, να μου στείλουν στοιχεία, να κάνω υπολογισμούς και να στείλω πίσω την απάντηση, περνούσαν 3, 4, 5 μέρες. Αυτή η διαδικασία κόστιζε 100 με 150 ευρώ για τον παραγωγό. Ένα ποσό που είναι OK για ένα μεγάλο παραγωγό, αλλά δεσμευτικό και ίσως μεγάλο για έναν μικρό. Το αποτέλεσμα, οι μεγάλοι παραγωγοί είχαν πρόσβαση σε τέτοια συμβουλευτική, ενώ οι μικροί έμεναν απ' έξω. Οπότε ήθελα να βρω έναν τρόπο για να γλιτώσω χρόνο και ταυτόχρονα να δώσω τη δυνατότητα και σε μικρούς παραγωγούς να πάρουν την αξία που έχει μια τέτοια συμβουλή. Δηλαδή ένα πλάνο θρέψης. Και κάπως έτσι ξεκίνησε το ταξίδι. Μίλησα με γεωπόνους, με προγραμματιστές και όλοι στην αρχή μου λέγανε ότι είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο και δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Εγώ όμως το έβαλα πείσμα. Ειδικά οι δικοί μου άνθρωποι ξέρουν ότι για ένα χρόνο ολόκληρο μιλούσα μόνο γι' αυτό και τους είχα ζαλίσει. Σιγά σιγά όμως το κουβάρι ξετυλίθηκε και με την πολύτιμη βοήθεια των φίλων και συνεργατών μου πλέον έχουμε φτιάξει ένα βιώσιμο προϊόν το οποίο δίνει λύσεις και στους μικρούς αλλά και στους μεγάλους αγρότες. Ευχαριστώ πολύ για τη στήριξη.